Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο μαζί με το φίλο μου. Θα παίζουμε Fortnite PS Control 2v2 και να ο φίλος μου. Χριστό. Χριστό. Και παίζουμε 2v2 PS Control. Όπα. Με 102 level, δεν είμαι καθόλου καμένος. Καθόλου όμως, μα καθόλου καμένος. Στερεώνω την κάμερα, όπα. Ωραία. Εντάξει, δεν την έχω στερεώσει πολύ καλά, αλλά έτσι πιστεύω θα είναι μια χαρά. Και επίσης όταν θα κλείσει το βίντεο δεν ξέρω πόση ώρα θα κρατήσει, γιατί το κινητό μου δεν κρατάει πολλά MB, αλλά τόσο κρατήσει. Πρέπει να ξέρετε ότι όταν θα κλείσει εγώ δεν θα ξέρω πότε θα κλείσει και σε επίσημα θα βγει καλά το βίντεο. Τους έχουμε, Χρήστο? Ένα ρομποτάκι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Έχω γκριν, ξέρω γιατί. Τι είναι αυτό ρε, Έλα εδώ, Χριστό. Master of Puppet. Φίλε μου, σε στοχεύω, πιου πιου. Τόσο εύκολο. Τι λες, να το πάμε 2v1? Από ό,τι φαίνεται 2v1 θα το πάμε. Θα πει άλλος ένας 100%. Αλλιώς θα πούμε σε άλλο ρόλο. Απλά χορεύουμε όλοι γκρίντι. Επίσης να προλάβω να παίξω, γιατί δεν νομίζω να μου κρατήσει πολύ το βίντεο, αλλά όσο κρατήσει, εγώ θα μου κρατήσει πολύ. Γιατί είναι και πρώτη φορά που κάνω, έλεγα στους 500 subscribers, αλλά δεν θέλω να το αργήσω τόσο πολύ. Τι έχεις εσύ, Χρυσό? Άλλα 10 λεπτάκια μετά. Πάμε να βάλω άλλο λόμπι. Όχι ρε, τώρα μπαίνουμε ρε. Ναι, όμως είναι μόνος του αυτός ρε. Δεν πειράζει, μπορεί να μας παίξει ένα 2v1. Και τι σημαίνει, βάλουμε χαβό. Δεν γίνεται να Πάμε τη μένα. Α, μπήκε κι άλλος. Δεν μπήκε, πάμε Havoc, Χρυσό. Havoc, οκ. Εσείς παιδιά τι θα λέγατε, Havoc, πάμε Shotgun AR, πάμε Shotgun SMG ή αυτό το Shotgun και το SMG. Εμένα αυτό το Shotgun είναι το αγαπημένο μου, αλλά τώρα διάλεξα με Χρυσό Havoc. Κάντε subscribe στο account του. Ναι, όντως, κάντε subscribe στο account του, γιατί θέλω να τον ανεβάσουμε. Λέγεται Chris FNYT. Μπορούμε να τον ανεβάσουμε. Άμα μπορούμε να τον ανεβάσετε, γιατί θα το δω. Του ρίχνω μία και του ρίχνεις και εσύ τέλειο. Φλαξάρω λίγο edit. Δεν φλαξάρω καθόλου. Είμαι 69 μπλε. Μου έχω σε χέντα. Πώς με έφαγε. Τον έχεις, πάμε. Είναι κράος όποτε είναι να. Τι κάνω ρε. Πάμε, τον έχεις, χώσου. Πάρε το. Χτίσε μια σκάλα και φάε. Πώς έφαγε έτσι. Δεν πειράζει. Παιδιά, τον έχουμε. Πρέπει να νικήσουμε. Μας χόρεψε τώρα και γκρίντι. Τώρα τα πήραμε στα σοβαρά. Θα του χώσω τώρα μια 220, θα κλαίει. Όχι, δεν το πέτυχα. Είναι ωραίος! Μπράβο! Τι θα βγεις. Ρε φίλε μου, έχω 200, δεν μπορώ να το βάρισα. Θα σε φάει. Το ήξερα θα το έκανε αυτό, θα περίμενα να το σπάσεις. Πάμε, τον έχεις. Έλα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε. Τρίτος γύρος, sorry. Όποτε κάνω. Νατός. Έλα. Σου ήτανε. Τον έχω εγώ, χίλαρε.
Σίγουρα τον έχεις αυτό για βοήθεια. Όχι, ρε. Με περιμένει πότε θα κάνει το edit, bro. Α, είναι σε μένα! Με έκανε κράκ, χιλαρό. Του βάλα τυχό. Είμαστε κράκ. Δεν έχω άλλα heals. Πέθανα. Τον έστελνε. Πάρε εδώ. Θα τον αποσχολήσω. Μπισκά, όχι, άστο. Πάρ' το. Ω, τι έκανε, έβαλε πυραμίδα. Τον μπάγκαρα, προσπαθώ να τον μπαγκάρω, δεν μπόρεσα, με έφαγε. Πάμε, τον έχεις. Αν δούμε, παιδιά. Δεν φαίνεται καν. Μπράβο! Του πήρε το γονάκι και μετά το έκανα edit και πήγε πάνω. Κοίτα, δεις ώρα, professional. Πέσα το γόλ για να τον φας. Μπράβο, αυτή είναι professional. Χώστα από εκεί, το χώναμε από εδώ. Έκανα το edit. Με έκανε pre-fire. Είναι κράκ. Μπράβο, ρε. Εντάξει, καλό βγαίνει το βίντεο, 6 λεπτά, μια χαρά. Δεν περίμενα να βγει τόσο πολύ, αλλά μια χαρά μου είναι. Είναι μείον 48 μπλε. Είναι ακόμα μπλε, bro. Ω, είναι μείον 148. Μπράβο, ρε. Τι είναι αυτό. Παιδιά, άμα θέλετε και άλλα βίντεο με το φίλο μου, θέλω να του κάνετε ένα subscribe και να γράψετε κάτω στα comments. Πάσω. Ωραίος. Του πάω από πάνω. Είναι, ω! Κάτσε, πάω πάνω. Ναι, παπά. Οκ. Πόσο χρόνο έχεις ακόμα? Τα κλείνει. Σε 5. 5 λεπτά. Εντάξει, προλαβαίνουμε άλλο 100%. Το έχεις. Όπα, τρομάξα. Μας χορεύει το greedy. Τι greedy. Λοιπόν, εγώ τον